Να έρθουμε και στον κύριο Κοντογιάννη, καθηγητής μουσικής. Εσάς δεν σας έχουμε δει στο παρελθόν έτσι να ασχολείστε ενεργά με την πολιτική, οπότε πρώτη φορά το πράτετε, κύριε Κοντογιάννη. Μάλιστα. Με ποιο σκεπτικό? Θα απαντήσω με ένα μύθο του Αισόπου. Πριν από 2.600 χρόνια περίπου, ο Αίσοπος λέει ότι όλα τα δέντρα κάποτε αποφάσισαν να εκλέξουν βασιλέα και πήγαν πρώτα στην ελιά. Η ελιά είπε να αφήσω το ωραίο μου λαδάκι για το οποίο με δοξάσαν θεοί και άνθρωποι και να ασχοληθώ με τη βασιλεία των δέντρων, και αρνήθηκε. Μετά πήγαν στη Σικιά και η Σικιά είπε ότι πώς να αφήσει το γλυκό της καρπό και να ασχοληθεί με την εξουσία, και αρνήθηκε και αυτή. Και τότε τα δέντρα πήγαν στο αγκάθι και το αγκάθι δέχτηκε, και όχι μόνο δέχτηκε αλλά απείλησε και να κάψει όσα δέντρα δεν υπακούανε. Έτσι λοιπόν σήμερα μας κυβερνάνε τα αγκάθια, γιατί όλοι οι δημιουργικοί άνθρωποι για πολλά χρόνια απήχαμε από την πολιτική, γιατί δεν μας άρεσε ο τρόπος που ασκούνταν και αυτά που βλέπαμε. Αλλά σήμερα πια δεν υπάρχει άλλος χρόνος. Όλοι οι άνθρωποι πρέπει να συστρατευτούμε στην Ελλάδα και να συμμετέχουμε, να σταματήσει η αποχή και η εκχώρηση των δικαιωμάτων και της εξουσίας που έχει ο λαός έστω και μία μέρα στα 4 χρόνια, να σταματήσει η εκχώρησή της στα αγκάθια και να περάσει σε δημιουργικούς ανθρώπους. Κύριε Κοντογιάννη, οι οικολόγοι πράσινοι θα παίξουν ρυθμιστικό ρόλο, λέτε, σε αυτές τις εκλογές? Ποιος θα είναι ο ρόλος τους? Πιστεύω έτσι μια ρεαλιστική πρόβλεψη είναι ότι θα υπάρξει μια πολυκομματική βουλή. Ναι, όπως είναι και τα δεδομένα των δημοσκοπήσεων. Ναι. Και όσο πάνε τα δεδομένα βγάζουν περισσότερα κόμματα. Λοιπόν, και ότι οι οικολόγοι πράσινοι ελπίζω και θέλω να πιστεύω ότι θα εισέλθουν στη Βουλή αυτή. Είναι μια συνιστόσα της πολιτικής που διεμβολίζει όλα τα παραδοσιακά κόμματα. Δεν υπάρχει κόμμα σήμερα που να μπορεί να απευθυνθεί στον κόσμο χωρίς να ασπαλίσει το πρόγραμμά του, ας πούμε, με ολίγη οικολογία, αλλά στην πραγματικότητα μόνο οι οικολόγοι πράσινοι απηχούν τις απόψεις και έχουν στο πρόγραμμά τους αυτά που μπορούν να οδηγήσουν την Ελλάδα σε έξοδο από την κρίση. Όπως ακούτε και από τα άλλα κόμματα, μιλάνε για πράσινη ανάπτυξη, μιλάνε κάποιοι για ανταλλακτική οικονομία, για συνεταιρισμούς, αλλά σκεφτείτε ότι σε κανένα κόμμα ελληνικό δεν υπάρχει, ας πούμε, η ανακλητότητα των υποψηφίων ή ο έλεγχος ή η εναλλαγή, όπως υπάρχει στους οικολόγους πράσινους. Κάτι το οποίο εξασφαλίζει στον πολίτη ότι ο υποψήφιος του δεν θα είναι εσαΐ εκεί πέρα, τον εκφράζει είτε όχι, αλλά έχει το δικαίωμα να τον ανακαλέσει. Και η εναλλαγή που έχουν οι οικολόγοι πράσινοι εξασφαλίζει ότι δεν θα υπάρχουν πολιτικές δυναστείες όπως είδαμε στο παρελθόν, αλλά ο κάθε υποψήφιος, ο κάθε εκλεγμένος θα μοιράζεται τον πολιτικό του χρόνο με κάποιον άλλον. Κάτι το οποίο είδαμε και στην πράξη. Επίσης, η μόνη ελπίδα για την ελληνική οικονομία είναι να δει τα προσόντα της χώρας αυτής που κατοικούμε και να τα αξιοποιήσει. Να τα αξιοποιήσει με τρόπο που επικεντρώνεται στην περιφέρεια, στην αγροτική παραγωγή, στον ήλιο, στην ενέργεια από τον αέρα. Όλα αυτά είναι μελετημένα εδώ και χρόνια από τους οικολόγους πράσινους με πολύ βαθύ και εμπεριστατωμένο τρόπο και απλώς τα καπηλεύονται και άλλα κόμματα. Νομίζω ότι δεν υπάρχει λύση για την Ελλάδα, δεν υπάρχει λύση που να μην περιέχει την οικολογία.